Όχι μαμά, κύριε ότι δεν μπορείς να πουλήσεις. Α, εντάξει, και αυτό κρίμα, ναι. Μήπως έχεις κάτι άλλο που έδωσες μαμά και μπορούμε να πουλήσουμε. Έχει δώσει ακριβώς ο ίδιος αδερφό μου, αλλά δεν ξέρω που είναι ούτε ποιος είναι. Άχρηστος είναι αυτός. Κύριε, να οι χρυσές μαϊμούδες που παραγγείλετε χθες. Μπέντλι, αυτά είναι δώρο για εσένα. Πού είσαι τόσα χρόνια πιστός. Ευχαριστώ πάρα πολύ, boss. Να σας κάνω μια ερώτηση. Θες αύξηση, κανένα πρόβλημα. Διπλασιάζω αμέσως το μισθό σου. Ω, πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, κύριε, αλλά εγώ ήθελα κάτι άλλο να ρωτήσω. Εννοείται, ρώτα με. Για αυτό το μεταγιόν που φοράτε πάντα, γιατί το έχετε συνέχεια? Α, αυτό είναι το μοναδικό πράγμα που έχει μείνει από τους γονείς μου. Είναι μοναδικό. Δηλαδή, μόνο εσείς το έχετε, κύριε? Έχω ακούσει διάφορες ιστορίες, αλλά πιστεύω πως ναι, το έχω μόνο εγώ. Α, μάλιστα, κύριε. Εντάξει τώρα, έλα σπάσουμε εδώ την κουμπαρά να δούμε πόσα λεφτά έχουμε. Όλη η ζωή εμείς βγάζαμε εκεί τα λεφτά. Πιστεύω πάρα πολλά λεφτά. 1, 2, 3.